Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε για το δεύτερο μέρος της εκπομπής μας, το Μήνυμα Ζωής. Κοντά μου έχω την κυρία Ειρήνη Κρυσταλλίδου, την ψυχολόγο της εκπομπής μας, συμβουλευτική ψυχολόγος. Και Ειρήνη, καλησπέρα. Θα μιλήσουμε για τις κρίσεις πανικού. Θα μιλήσουμε σήμερα για τις κρίσεις πανικού. Αρχικά θα ήθελα να πω, να δούμε λίγο από πού προέρχεται η λέξη πανικός. Συνδέεται με τον θεό της αρχαίας Ελλάδας, τον Πάνα. Ο οποίος... Αλήθεια. Κάτσε να σημειώνω κιόλας γιατί ενδιαφέρον. Είχε μορφή τράγου και συνδεόταν κυρίως με το να φοβίζει τους αρχαίους Έλληνες και να τους μεταφέρει τα μηνύματα των θεών. Μάλιστα η νίκη του Μαραθώνα θεωρείται ότι οφείλεται σε αυτόν λόγω του ότι τρόμαξε τους Πέρσες και υποχώρησαν. Ετυμολογικά τώρα, αν δούμε τη λέξη πανικός, προέρχεται από το παν. Παν σημαίνει περιποιούμε, φροντίζω κάποιον. Έτσι λοιπόν θα λέγαμε ότι πανικός είναι ένα σύστημα του οργανισμού προειδοποιητικό, λειτουργεί σαν συναγερμός προκειμένου να προστατεύσει το άτομο από μια επικίνδυνη κατάσταση. Έτσι λοιπόν είναι κάτι φυσιολογικό. Τώρα, πολλοί άνθρωποι έχουν πρόβλημα γιατί ο μηχανισμός αυτός ενεργοποιείται πολύ εύκολα. Είναι υπερευαίσθητη στην ενεργοποίησή του και τότε εμφανίζονται αυτό που ονομάζουμε κρίσεις πανικού. Μάλιστα. Να πούμε βέβαια ότι συνηθίζουμε να προβάλλουμε, Ειρήνη, και κάποια βίντεο για να πλαισιώσουμε έτσι το θέμα, αλλά δυστυχώς δεν καταφέραμε να βρούμε έτσι κάτι τόσο αντιπροσωπευτικό στην ελληνική, ας πούμε, βιβλιογραφία για το θέμα. Ειρήνη, τι συμπτώματα έχει ο πανικός? Αρχικά θα πρέπει να πούμε ότι η κρίση πανικού είναι μια ιδιαίτερα επώδυνη και τραυματική εμπειρία που την καθιστά ακόμα πιο δύσκολη για τον άνθρωπο, καθώς πολλές φορές δεν μπορεί να γνωρίσει τα βαθύτερα αίτια και τη δυναμική της. Ακούμε τους ανθρώπους να μιλούν και να περιγράφουν αυτή την εμπειρία σαν μια εμπειρία κατά την οποία νιώθουν ότι θα πεθάνουν, ότι χάνουν τον έλεγχο του σώματός τους, ότι ζαλίζονται, ότι θα λιποθυμήσουν, ότι χάνουν τη λογική τους. Όλα αυτά μας δείχνουν πόσο τραυματική είναι η εμπειρία της κρίσης πανικού. Αλλά ακόμα πιο δύσκολο και τραυματικό είναι το γεγονός ότι περισσότεροι άνθρωποι δεν γνωρίζουν τι ακριβώς είναι, ποια είναι τα αίτια που οδηγούν στην εμφάνιση των κρίσεων πανικού και κυρίως πώς να το αντιμετωπίσουν. Τώρα, όσο αφορά τα συμπτώματα, η κρίση πανικού χαρακτηρίζεται από συγκεκριμένα σωματικά και ψυχολογικά συμπτώματα. Στα σωματικά έχουμε την έντονη ταχυκαρδία με το αίσθημα των παλμών στον οργανισμό έντονο. Ο άνθρωπος θεωρεί ότι, που βιώνει την κρίση πανικού, ότι η καρδιά, όπως λένε χαρακτηριστικά, η καρδιά τους θα πετάξει, θα φύγει από το σώμα. Έχουν έντονο αίσθημα αστάθειας και νιώθουν ότι θα χάσουν την ισορροπία τους, φύδρωση, τρέμουλο, μυϊκή σύσφυξη και έντονη χαλάρωση αργότερα και επίσης πόνο στο στήθος και θα έλεγα έτσι μια κατάσταση συναγερμού και ιδιαίτερη αγχωτική κατάσταση. Στα ψυχολογικά συμπτώματα παρατηρούμε το αίσθημα ότι χάνεται ο έλεγχος του σώματός μας, ότι θα πεθάνουμε, ότι χάνουμε τη λογική μας και όλα αυτά είναι τόσο έντονα που συνήθως όταν εμφανίζεται πρώτη φορά η κρίση πανικού, το άτομο πηγαίνει στα επίγοντα περιστατικά των νοσοκομείων προκειμένου να διερευνήσει την κατάστασή του. Εκεί συνήθως περνά από μια σειρά ιατρικών εξετάσεων όπου σαν τελικό αποτέλεσμα δεν παρατηρείται κάποια ιατρική διαταραχή ή κάποιο ιατρικό πρόβλημα και έτσι εισάτοπον απαγωγή μπαίνει η διάγνωση της κρίσης πανικού. Ναι, και αργότερα θα κάνουμε λίγο τη διάκριση με τη διαταραχή πανικού. Τι είναι το ένα και τι είναι το άλλο. Αν θες μπορούμε να το κάνουμε και τώρα για να μιλάμε ξεκάθαρα. Ναι, γιατί όχι, για να υπάρχει μια συγκεκριμένη ροή, να ξεκαθαρίζουμε έτσι κάποια πράγματα. Ωραία. Όταν μιλάμε για κρίση πανικού, δεν εννοούμε, μάλλον δεν αναφερόμαστε σε μια κωδικοποιημένη διαταραχή. Δεν είναι μια διαταραχή που εντάσσεται στο DSM, το διαγνωστικό κριτήριο των ψυχολόγων και ψυχιάτρων. Τι είναι? Είναι το αίσθημα του έντονου φόβου και της δυσφορίας που αισθάνεται κάποιος. Είναι μια διακριτή περίοδος που αναπτύσσεται ένα αίσθημα επικείμενης καταστροφής ή επικείμενου κινδύνου και η οποία χαρακτηρίζεται από έντονο εσωτερικό αίσθημα διαφυγής. Το άτομο προσπαθεί να διαφύγει αυτής της κατάστασης. Τα συμπτώματα αναπτύσσονται και κορυφώνονται μέσα σε 10 λεπτά. Η όλη διάρκεια των κρίσεων πανικού μπορεί να κυμαίνεται από λίγα λεπτά έως και κάποιες ώρες, αλλά συνήθως είναι πολύ σύντομη και διαρκεί λίγα λεπτά. Όταν μιλάμε τώρα για διαταραχή πανικού, τότε μιλάμε για μια
κλινική αυθύπαρκτη οντότητα. Πότε παρατηρούμε διαταραχή πανικού? Βασική προϋπόθεση είναι να υπάρχει η κρίση πανικού, η οποία όμως θα συνοδεύεται τουλάχιστον από 1 μήνα από έντονα συναισθήματα ανησυχίας του ατόμου και άγχους ότι θα ξαναέρθει κρίση πανικού. Και ουσιαστικά θα λέγαμε ότι το άτομο οργανώνει όλη του τη ζωή με βάση αυτό το άγχος προσμονής για τη νέα κρίση πανικού. Αυτό το μπορεί να το δημιουργήσει δηλαδή από μόνος του? Συνήθως λόγω της έντονης αυτής κατάστασης που βιώνει κάποιος όταν είναι σε κατάσταση κρίσης πανικού, στη συνέχεια όταν αυτή υποχωρήσει δημιουργούνται αγχώδεις συναισθήματα στο άτομο και έμμονες ιδέες ότι θα το ξαναβιώσει. Όταν αυτό διαρκεί τουλάχιστον 1 μήνα, τότε μιλάμε για διαταραχή πανικού. Εκεί μπαίνει η διάγνωση της διαταραχής. Επίσης, συνδέεται με έντονα συναισθήματα ανησυχίας για τις επιπτώσεις που μπορεί να έχει και μπορεί να οδηγήσει ακόμα και στην αλλαγή της συμπεριφοράς του ατόμου, καθώς σκέφτεται ότι θα έρθει και άλλη κρίση, οπότε περιορίζει τις δραστηριότητες που είχε αναπτύξει στην προηγούμενη φάση της ζωής του. Κατανοητό. Ειρήνη, μπορεί να έχουμε περάσει και μια κρίση πανικού και να μην το έχουμε αντιληφθεί? Ή μπορεί να περνάμε δηλαδή και να μας φαίνεται ότι κάτι συμβαίνει, αλλά να μην γνωρίζουμε ότι είναι αυτό? Κυριάκο, πίστεψέ με, αν κάποιος βιώνει κρίση πανικού, δεν υπάρχει περίπτωση να μην αντιληφθεί τη σοβαρότητα της κατάστασης. Που ουσιαστικά είναι μια αίσθηση σοβαρότητας, αίσθηση ότι μπορεί να πεθάνουμε, δεν θα συμβεί στην πραγματικότητα, αλλά είναι τόσο έντονο που σίγουρα θα νιώσουμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Μπορεί να μην γνωρίζουμε πώς θα το ετικοποιήσουμε και πώς θα το ονομάσουμε, ωστόσο σίγουρα σαν αίσθημα θα μας ανησυχήσει ιδιαίτερα. Είναι κάτι που βιώνεται έντονα. Μάλιστα. Ποια είναι η πορεία των κρίσεων πανικού? Συνήθως εμφανίζεται κάποια κρίση πανικού για διάφορους λόγους. Θα μιλήσουμε, αν θες, και αργότερα για αυτούς. Από τη στιγμή που εμφανίζεται μια κρίση πανικού, υπάρχουν πολλές πιθανότητες, μας λένε έτσι οι έρευνες που έχουν γίνει, να ξαναεμφανιστεί στο μέλλον. Είναι δηλαδή το άτομο πιο επιρρεπές στις κρίσεις πανικού. Συνήθως μετά από την κρίση πανικού έρχεται αυτό που είπαμε, το αίσθημα της προσμονής για επόμενη κρίση. Αναπτύσσεται ιδιαίτερα αγχώδη συναισθήματα το άτομο που συνδέονται με την επόμενη κρίση, με αποτέλεσμα γενικότερα η ζωή του να χαρακτηρίζεται από έτσι ιδιαίτερο άγχος. Τώρα, πολλές φορές, καθώς το άτομο δεν μπορεί να γνωρίσει τη βαθύτερη αιτία της εμφάνισης των κρίσεων ή αλλιώς προσβολών πανικού, όπως είναι καταγεγραμμένα στα επίσημα διαγνωστικά εγχειρίδια, δεν γνωρίζει την προέλευση και γι' αυτό προσπαθεί να το συνδυάσει με διάφορα ερεθίσματα που συμβαίνουν εκείνη τη στιγμή που συμβαίνει και η κρίση πανικού. Δηλαδή, για να δώσουμε ένα παράδειγμα, μπορεί μια γυναίκα, μιλώ για γυναίκες γιατί έχουν μεγαλύτερο ποσοστό εμφάνισης η κρίση πανικού στις γυναίκες από ό,τι στους άντρες, μπορεί να οδηγεί και να βιώσει μια κρίση πανικού. Στην προσπάθειά της να δει ποιοι παράγοντες οδήγησαν σε αυτό, μπορεί να το αποδώσει στην οδήγηση. Και έχουμε το αποτέλεσμα η γυναίκα αυτή να περιοριστεί από την ασχολία της αυτή να οδηγάει και να μην ξαναοδηγήσει, γιατί θεωρεί ότι αυτό το γεγονός συνδέεται με την κρίση πανικού. Κατά αναλογία και γενικότερα μιλώντας, αυτό μπορεί να συμβεί για οποιαδήποτε δραστηριότητα. Οπότε βλέπουμε ένα αρχικά λειτουργικό άτομο μετά στις κρίσεις πανικού να νιώθει έτσι μια δυναμία και μια εξάρτηση από άλλα άτομα, αδυναμία να εκτελέσει διάφορες δραστηριότητες, μειώνεται έτσι η λειτουργικότητά του τόσο στην προσωπική όσο και κοινωνική και επαγγελματική του ζωή. Σαφώς. Η πορεία είναι αυτή συνήθως όταν δεν αντιμετωπιστεί η κρίση. Και έτσι είναι πιθανό να ξαναεμφανιστεί δηλαδή μια κρίση πανικού? Είναι αυτό που είπαμε και πριν. Συνήθως τα άτομα που έχουν μια κρίση πανικού, πέρα ότι έχουν περισσότερες πιθανότητες να ξαναεκδηλώσουν, αν δεν την αντιμετωπίσουν και αν δεν διαχειριστούν διάφορες καταστάσεις που συνδέονται με αυτήν, έχουν πολλές πιθανότητες να ξαναβιώσουν. Και υπάρχει δηλαδή ας πούμε μια συχνότητα που ξαναεμφανίζονται τα συμπτώματα ή
μία κρίση? Δεν έχει παρατηρηθεί τουλάχιστον ερευνητικά συγκεκριμένη συχνότητα. Αυτό ποικίλει ανάλογα με τις καταστάσεις που έχει να αντιμετωπίσει το άτομο, με το πόσο στρεσογόνα είναι η περίοδος στην οποία ζει, από το πόσο θα το βοηθήσει το περιβάλλον και το κατά πόσο θα αναζητήσει επαγγελματική βοήθεια. Δεν υπάρχουν συγκεκριμένες, έτσι θα έλεγα, ποσοστά συχνότητας εμφάνισης μια διαταραχής. Σε ένα βίντεο που είδα, στα αγγλικά βέβαια, έδειχνε μια κοπέλα που ψώνιζε στο σούπερ μάρκετ, όπως κάνει, έλεγε, κάθε 2 μέρες, και παρατήρησε την ημερομηνία λήξης ενός προϊόντος και την ώρα μέχρι να φύγει από το σούπερ μάρκετ αυτό της δημιούργησε αίσθημα πνιγμού και έδειχνε πώς εξελίσσεται η κρίση πανικού και μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Ίσως γιατί είναι αυτό που είπαμε πριν, γιατί συνηθίζουμε να συνδέουμε την κρίση πανικού με διάφορα άλλα ερεθίσματα, συνήθως λανθασμένα, και έτσι όποτε ξαναέρχομαστε αντιμέτωποι με αυτά τα ερεθίσματα, να ξαναπροκαλείται η κρίση. Οπότε ποια είναι τα αίτια της εμφάνισης? Πολλοί θεωρούν ότι ο λόγος που εμφανίζεται η κρίση πανικού είναι γιατί ο άνθρωπος στον οποίο εμφανίζεται δεν είναι έτσι ιδιαίτερα ισχυρός χαρακτήρας, δεν μπορεί να ελέγξει τον εαυτό του. Ωστόσο, θα έλεγα ισχύει ακριβώς το αντίθετο. Συνήθως αυτοί οι άνθρωποι είναι αρκετά δυνατοί και για να μπορέσουν να διαχειριστούν αυτά τα αρνητικά συμπτώματα και να ανταπεξέλθουν ως ένα σημείο στις απαιτήσεις της ζωής τους. Τώρα, όσο αφορά τα αίτια, όπως και για άλλες διαταραχές ανάλογου τύπου, είναι πολλά, μπορεί να είναι πολλά. Σίγουρα η κληρονομικότητα παίζει κάποιο ρόλο. Περισσότερο βέβαια στη διαταραχή πανικού, όχι τόσο στις κρίσεις πανικού. Ναι. Αλλά τα μεγαλύτερα ποσοστά εμφάνισης κρίσεων πανικού είναι επίκτητες συμπεριφορές. Δηλαδή είναι συμπεριφορές που δεν σχετίζονται με κληρονομικούς παράγοντες, αλλά εκδηλώνονται λόγω διάφορων καταστάσεων. Συνήθως τα άτομα που εκδηλώνουν κρίσεις πανικού βρίσκονται σε δύσκολες καταστάσεις της ζωής τους, έντονα έτσι αγχωτικές και στρεσογόνες, ή ίσως σε κάποια μεταβατική περίοδο, ή μπορεί ακόμα να βιώνουν ένα αρνητικό σημαντικό γεγονός όπως η απώλεια ενός αγαπημένου προσώπου. Θα έλεγα μάλιστα, αν λίγο το δούμε διεξοδικότερα το θέμα, ότι η κρίση πανικού είναι το σύμπτωμα και όχι το πρόβλημα. Το σύμπτωμα μέσα από το οποίο ο οργανισμός μας προσπαθεί να μας δώσει ένα μήνυμα. Τι μήνυμα? Ότι δεν είναι καλά και ότι θέλει κάποιος και θέλει βοήθεια από κάποιον. Είναι, θα έλεγα, ένα καμπανάκι συναγερμού. Μια αντίδραση. Και μάλιστα μια αντίδραση η οποία λειτουργεί προειδοποιητικά. Μας ευστά την προσοχή να ασχοληθούμε με τον εαυτό μας, να μπορέσουμε να ίσως εξωτερικεύσουμε την ένταση. Οπότε είπαμε ότι ένα μέρος οφείλεται στην κληρονομικότητα, μπορεί επίσης να οφείλεται σε επίκτητους παράγοντες εξωτερικούς. Επίσης, πολλές κρίσεις πανικού ή αλλιώς κρίσεις άγχους μπορεί να συνδέονται με κάποιες ιατρικές παθήσεις, όπως η καρδιοπάθεια ή το άσθμα. Επίσης, συνδέεται με τη λήψη συγκεκριμένων φαρμάκων, κυρίως στεροειδών, όπου υπάρχει έτσι σύνδεση τόσο όσο αφορά την πανενέργεια αυτών των φαρμάκων, όσο και ως μορφή συμπτώματος της ασθένειας. Η διάγνωση, όπως είπαμε και πριν, πρέπει να γίνει έχοντας αποκλείσει όλα τα υπόλοιπα. Μάλιστα. Πρέπει να αποκλείσουμε τις ιατρικές αιτίες, ώστε να το αποδώσουμε στην διαταραχή πανικού ή να το αποδώσουμε ως μια κρίση πανικού που οφείλεται σε μη ιατρικούς παράγοντες. Και έτσι, Ειρήνη, πώς αντιμετωπίζονται καταρχάς οι κρίσεις πανικού? Αντιμετωπίζονται και όσο μάλιστα πιο γρήγορα επισκεφτούμε έναν ειδικό, προτού γίνουν οι αρνητικές συνδέσεις που είπαμε πριν, ότι μπορεί να συνδέσουμε τις κρίσεις πανικού με συγκεκριμένα μέρη και να επηρεάσει τη λειτουργικότητά μας, όσο πιο γρήγορα πάμε και δεν έχουν επιτευχθεί αυτές οι συνδέσεις, τόσο πιο εύκολα αντιμετωπίζεται μια κρίση πανικού ή αργότερα, και αυτό που είναι πιο δύσκολο, μια διαταραχή πανικού. Το σημαντικότερο είναι και μέρος της θεραπείας είναι να αντιληφθεί ο ασθενής ότι η κρίση πανικού είναι μια τραυματική και επώδυνη εμπειρία, ωστόσο δεν είναι απειλητική για τη ζωή του. Γιατί άλλο είναι να φοβόμαστε ένα γεγονός και άλλο είναι να φοβόμαστε για την ίδια μας τη ζωή. Οπότε, γνωρίζοντας ο ασθενής ότι δεν απειλείται η ζωή του, μπορεί να το αντιμετωπίσει ευκολότερα. Μπορεί να αποδεχτεί ότι είναι κάτι τραυματικό και επώδυνο, ωστόσο μπορεί να το βιώσει και ξέρει ότι κάποια στιγμή θα τελειώσει.
Πολύ σημαντικό είναι επίσης να επισκεφτούμε κάποιον ειδικό, ώστε να εξωτερικεύσουμε και να λεκτικοποιήσουμε την ένταση που αισθανόμαστε και με αυτόν τον τρόπο να περιοριστούν και οι κρίσεις πανικού. Οπότε υπάρχει θεραπεία. Μάλιστα. Και Ειρήνη, για να κλείσουμε, θα ήθελα να μου πεις, αν είναι βέβαια εφικτό, μια απλή συμβουλή για το τι μπορεί να κάνουμε ώστε να διαχειριστούμε και να προετοιμάσουμε τον εαυτό μας για το ενδεχόμενο μιας κρίσης πανικού. Αυτό που θα πω είναι κυρίως απλές τεχνικές αυτοβοήθειας που μόνες τους μπορούν να μας ανακουφίσουν την ώρα της κρίσης. Ωστόσο, για μια μεγαλύτερης διάρκειας θεραπεία πρέπει να επισκεφτούμε κάποιον ειδικό. Μερικές από αυτές τις συμβουλές και τεχνικές θα έλεγα ότι είναι η εξάσκηση στη διαφραγματική αναπνοή, δηλαδή το να αναπνέουμε από τη μύτη και ο αέρας να φτάνει στην κοιλιά, να βλέπουμε φουσκώνει η κοιλιά. Μάλιστα. Να μετράμε ως το 3 ή στο 5 και μετά να εκπνέουμε πάλι από τη μύτη. Όλο αυτό προκαλεί μια αίσθηση χαλάρωσης και μειώνει τα συμπτώματα της κρίσης πανικού. Η άσκηση επίσης βοηθά στο να εκτονώνουμε την ένταση που βιώνουμε και πολύ σημαντικό είναι τη στιγμή που βιώνουμε την κρίση πανικού, αν ασχολούμαστε με ένα έργο που θέλει ιδιαίτερη προσοχή, καλύτερα να σταματάμε. Όπως η οδήγηση, να κάνουμε στην άκρη, να επανερχόμαστε και στη συνέχεια να συνεχίζουμε. Όπως και τέλος, έτσι λίγο πιο θετικό, να προσπαθούμε να αντικαταστήσουμε τις αρνητικές σκέψεις με θετικές. Όταν βιώνουμε την κρίση πανικού, να προσπαθούμε να μην σκεφτόμαστε την ίδια την κρίση και πόσο επώδυνη είναι, αλλά κάποια έτσι άσχετα γεγονότα, όπως ας πούμε να επικεντρωνόμαστε στην ώρα και να παρακολουθούμε ακόμα και το ρολόι μας και πώς κινείται ο δείκτης, ώστε να έχουμε το μυαλό μας κάπου αλλού και να περάσει όσο γίνεται πιο ανέμακτα η κρίση πανικού. Μάλιστα. Ειρήνη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Πολύ ενδιαφέρον το θέμα. Για άλλη μια φορά φυσικά. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή την κυρία Σολαχίδου. Ναι. Καλησπέρα σας, κυρία Σολαχίδου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Να ενημερώσω λοιπόν τους τηλεθεατές μας ότι ο κύριος Γιώργος Έγκας απουσιάζει για προσωπικούς λόγους. Την επόμενη εβδομάδα θα είναι πάλι μαζί μας. Και τώρα θα σας παρουσιάσουμε κάποιες εκδηλώσεις και δράσεις που θα γίνουν τις επόμενες μέρες. Κάποιες έχουν ήδη ξεκινήσει, σχετικά με τα Χριστούγεννα, με τις γιορτές φυσικά. Και ξεκινάμε με την κυρία Σολαχίδου, μέλος της ομάδας Θεατρίνη από το ΤΕΙ Μευτικής της Πτολεμαΐδας. Κυρία Σολαχίδου, γεια σας και πάλι. Καλησπέρα κύριε Παπουλίδη, σε εσάς και όλους όσοι μας βλέπουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε κοντά μας τηλεφωνικά σήμερα. Είδα την αφίσα της εκδήλωσης και πραγματικά μου κέντρισε πολύ το ενδιαφέρον. Γι' αυτό χθες επικοινώνησα έτσι πάρα πολύ γρήγορα μαζί σας. Πείτε μας δύο λόγια για την παράσταση. Από ό,τι είδα είστε και στη σκηνοθεσία, έτσι. Ναι, ανέλαβα εγώ τη σκηνοθεσία επειδή η ομάδα μας είναι μια νεοσύστατη θεατρική ομάδα, η οποία βγήκε, αναδύθηκε μέσα από το τμήμα Μευτικής του ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας που εδρεύει εδώ στην Πτολεμαΐδα. Νέα τα παιδιά, νέα σκηνοθετική δουλειά και εγώ πρώτη φορά σκηνοθετώ. Καταρχήν θέλω να σας ευχαριστήσω για το ενδιαφέρον που δείξατε και μας δίνετε αυτή την ευκαιρία να κοινοποιήσουμε μέσω του καναλιού σας αυτή την εκδήλωση, επειδή είναι πολύ άδικο θεωρώ πολλοί να μην την παρακολουθήσουν επειδή μόνο και μόνο γιατί δεν το γνωρίζουν. Έτσι είναι πολύ σημαντική η διαφήμιση. Έτσι είναι, έχετε δίκιο. Είναι μια προσπάθεια που πραγματικά αξίζει να αναφερθεί και μιας που είναι και η πρώτη φορά που συμμετέχετε σε κάτι τέτοιο, να σας ευχηθώ πολύ καλή επιτυχία. Θα έρθω μία από τις 3 ημέρες που προβάλλετε. Να πούμε ότι είναι Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή, 11, 12 και 13 του μηνός. Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Την Κυριακή θα έχουμε και μία παράσταση 12 η ώρα το μεσημέρι για λίγο μικρότερα παιδιά, ίσως για κάποιους που δεν μπορούν το απόγευμα. Οι φοιτητές πώς είδανε αυτή την ενέργεια? Οι φοιτητές είναι πολύ ενθουσιασμένοι. Καταρχήν έχουμε δεθεί σαν ομάδα, έχουμε δουλέψει πιο πριν, δηλαδή κάναμε λίγο θεατρικό παιχνίδι, λίγη ορθοφωνία, λίγο διαβάσαμε μερικά έργα, κάναμε λίγο ρόλους. Κάναμε πρώτα μια προετοιμασία και έτσι δέθηκε η ομάδα πάρα πολύ καλά. Ήδη σήμερα παρουσιάσαμε, έτσι κάναμε την παρθενική μας παρουσίαση σε ένα από τα δημοτικά της Πτολεμαΐδας, στο 4ο δημοτικό, όπου τα παιδιά ενθουσιάστηκαν τόσο πολύ, και τα δικά μας παιδιά, αλλά και με τα μικρά παιδιά που τα αγκάλιασαν με αγάπη
και ήδη δηλαδή έχουν πάρει κάτι από αυτά τα μικρά παιδάκια με τον ενθουσιασμό τους. Θα την παρουσιάσουμε πρώτη φορά ουσιαστικά, πρώτη φορά παρουσιάζουμε δική μας παράσταση. Είναι μουσικοχορευτική παράσταση, πιο πολύ αφορά μικρούς αλλά και μεγάλοι που ξέρετε ότι παραμένουμε λίγο παιδιά μέσα μας. Το χρειαζόμαστε και αυτές τις μέρες. Αυτό που ήθελα να αναφέρω είναι ότι είναι το κείμενο της κυρίας Στέλλας Μιχαηλίδου και σε μουσική του Κώστα Βόμβολου, που είναι και οι δύο καθηγητές στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας Θεσσαλονίκης των Θεατρικών Σπουδών. Μάλιστα. Είναι πολύ αξιόλογοι οι άνθρωποι και πολύ αξιόλογη η δουλειά τους. Μπράβο. Λίγο το χώρο να μας πείτε. Πού θα γίνει η παράσταση? Είναι το Τρίτο Λύκειο. Είναι ακριβώς πίσω από την Αγία Σκέπη, μια μεγάλη εκκλησία βγαίνοντας από την Πτολεμαΐδα προς τη Φλόρινα. Το τελευταίο σχολείο πριν φτάσουμε στο κλειστό γυμναστήριο. Τρίτο Λύκειο, Πτολεμαΐδας. Εκεί δρεύει και το ΙΕΚ. Μάλιστα. Εγώ το ξέρω φυσικά, είμαι από την Πτολεμαΐδα, ενημερώνουμε τους τηλεθεατές μας. Και να πούμε ότι όπως διάβασα, η είσοδος είναι ελεύθερη, κυρία Σολαχίδου. Αυτό ήθελα λίγο να το τονίσω. Είναι ελεύθερη, αλλά έχουμε μια προαιρετική προσκόμιση διάφορων προϊόντων πρώτης ανάγκης, γιατί σε συνεργασία με το Κοινωνικό Παντοπολείο λέμε να συλλέξουμε λίγα προϊόντα, αυτά ξέρετε τα μακράς διαρκείας, μήπως και μπορέσουμε και βοηθήσουμε και εμείς στην κρίση λίγο της εποχής. Πάρα πολύ ωραία πρωτοβουλία, τα συγχαρητήριά μου. Όπως σας είπα, θα φροντίσω να είμαι εκεί, να σας καμαρώσω και να σας χειροκροτήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ιδιαίτερα για το βήμα που δώσατε, για την ευκαιρία να το κοινοποιήσουμε. Αλίμονο, η εκπομπή μου και το όραμα αυτό της εκπομπής μάλλον ήταν αυτό, να δίνουμε βήμα σε ανθρώπους που έχουν οράματα. Και εδώ να τονίσω ότι το ΤΕΙ της Μευτικής της Πτολεμαΐδας είναι πάρα πολύ δραστήριο. Και οι φοιτητές και οι φοιτήτριες μαζί με το ακαδημαϊκό προσωπικό αλλά και το προσωπικό το λειτουργικό κάνετε πάρα πολύ μεγάλο έργο και πάρα πολύ καλή δουλειά. Και ελπίζω να παραμείνει στην πόλη μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί έχω λίγες ώρες και εγώ διδάσκω λίγο σε αυτή την ομάδα, σε αυτό το ΤΕΙ, και όντως παίρνουμε πρωτοβουλίες και επειδή ασχολείται με το μητρικό θυλασμό. Σωστά. Ήδη θέματα που ασχολούνται βασικά με το ίδιο το ΤΕΙ, με το θέμα, τη θεματολογία. Αλλά εκτός αυτού ξεφύγαμε λίγο τώρα. Έτσι είναι, εντάξει, χρειάζεται. Ίσως να κάνουμε και κάποια φορά να έρθετε εδώ στο στούντιο να μας μιλήσετε για όλα αυτά. Θα είναι καλό. Πολύ ευχαρίστως. Θα το κανονίσουμε. Κυρία Σολαχίδου, σας αποδεσμεύω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε από κοντά το Σαββατοκύριακο. Τώρα, κυρίες και κύριοι, να σας πω έτσι λίγο σύντομα κάποιες εκδηλώσεις που θα τρέξουν στην ευρύτερη περιοχή μας, στην περιφέρεια. Να πούμε ότι ήδη στην Κοζάνη έχει στολιστεί η πλατεία και επισήμως και πολλά σημεία. Θα γίνουν, όπως έχει ανακοινώσει ο Δήμος, πάρα πολλές εκδηλώσεις. Ήδη έχουν ξεκινήσει και θα διαρκέσουν μέχρι και τις 6 Ιανουαρίου. Επίσης, χριστουγεννιάτικα μπαζάρ. Όπως είπα και στην έναρξη της εκπομπής, είναι πολύ σημαντικό να σταθούμε δίπλα σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που μας χρειάζονται. Με λίγο κόστος. Εντάξει, η καιρή είναι δύσκολη. Επομένως, χριστουγεννιάτικο μπαζάρ του Συλλόγου Γονέων Ατόμων με Αυτισμό της Κοζάνης, στη Λέσχη Αξιωματικών, είναι μέχρι αύριο, 10 Δεκεμβρίου, από τις 10 μέχρι τις 2 το πρωί και 5 με 8 το βράδυ. Επίσης, για το Σύλλογο Γονέων Ατόμων με Αυτισμό θα γίνει στη συνέχεια 13 με 15 Δεκεμβρίου σε ένα καφέ της Πτολεμαΐδας στο Στάζι Μέλη, στον κεντρικό πεζόδρομο, πάλι μπαζάρ υπέρ του Συλλόγου. Από την Άρσης, δεν ξοδεύεται η αγάπη, για το 2015 έχουν ετοιμάσει χριστουγεννιάτικο παζάρι 11, 12 και 13 Δεκεμβρίου από τις 10 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ, με πάρα πολλές παράλληλες δράσεις και εκδηλώσεις. Στη Φλόρινα ετοιμάζεται, όπως και πέρυσι, το ξύλινο χωριό. Στο Άργος Ορεστικό την Παρασκευή 11 Δεκεμβρίου θα ανάψουν το χριστουγεννιάτικο δέντρο στην πλατεία με πάρα πολύ όμορφες χοροειδίες. Ήμουν εκεί πέρσι. Στο Δήμο Αμυντέου μας έστειλε η κυρία Έφη Τσαούσογλου ή Τσαουσίδου, να μην κάνω λάθος, από την Δημοτική Κοινοφιλή Επιχείρηση Αμυντέου, το δελτίο τύπου του Δήμου Αμυντέου, που από την Παρασκευή ξεκινάνε οι χριστουγεννιάτικες εκδηλώσεις Χριστούγεννα μαζί.
θα διεξαχθούν φυσικά στο Αμίντεο, με πάρα πολλές παράλληλες εκδηλώσεις και την έναρξη των εκδηλώσεων στις 8.30 το απόγευμα Παρασκευή, όπου θα φωτιστεί η Φάτνη και το Δέντρο των Ευχών, προσφορά του Συλλόγου Μαζί για τη Ζωή που είχαμε φιλοξενήσει την προηγούμενη εβδομάδα. Να πούμε ότι η Ιαχτίδα στο χώρο της, στο σπίτι της Ιαχτίδας, έχει ξεκινήσει το μπαζάρ, όπου μπορούμε να πάμε εκεί και να προμηθευτούμε πολύ όμορφα δωράκια που έχουν ετοιμάσει οι φίλοι μας και ένα πάρα πολύ ωραίο ημερολόγιο της Ιαχτίδας με ένα εξαιρετικό κοινωνικό μήνυμα από τα παιδιά. Επίσης, την Κυριακή 20 Δεκεμβρίου στην Πτολεμαΐδα στις 5.30 ώρα στο ξενοδοχείο Παντελίδης, ο Σύλλογος Παιδιών ΑΜΕΑ Ορδέας μας προκαλεί για μια εξαιρετική χριστουγεννιάτικη εκδήλωση. Αυτά τα είπαμε έτσι βιαστικά, θα έχουμε χρόνο και την επόμενη εβδομάδα φυσικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν και σήμερα πιστοί στο ραντεβού μας. Ευχαριστώ το χορηγό μας, τον Όμιλο Τότης Μπίνγκο και φυσικά τα ζαχαροπλαστεία Ροξάνια Φύλλα Ζαρίδη που φρόντισαν για το στολισμό του εδώ στο στούντιο. Καλό σας απόγευμα, να είστε όλοι καλά και να μην ξεχνάτε να χαμογελάτε. Γεια σας.